Γεια σας, ελπίζω να είστε όλοι πάρα μα πάρα πολύ καλά. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε το tutorial αυτού του μακιγιάζ που φορά αυτή τη στιγμή. Είναι αρκετά βραδινό και καλοκαιρινό γιατί έχει μέσα πολλές μπρούτζινες αποχρώσεις. Ήθελα πάρα πολύ να κάνω τέτοιο μακιγιάζ γιατί δεν έχω γενικά πάρα πολλά βραδινά μακιγιάζ στο κανάλι μου. Νομίζω μόνο ένα έχω ούτως ή άλλως. Όσοι έρχεστε από το Instagram ή με ακολουθείτε εκεί, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι η δεύτερη φορά που το γυρίζω. Το γύρισα εχθές μετά από πολύ κόπο και ζέστη όπως και σήμερα, αλλά δυστυχώς μετά όταν πήγα να κάνω μοντάζ είδα ότι ήταν σχέδια αποτυχία. Είχα τον ανεμιστήρα που ακουγόταν εθαρές και ήμουνα σε κάποιο μέρος που είχε 800 μποφόρ. Ένα είναι αυτό και δεύτερο ότι οι περισσότερες σκηνές ήταν out of focus για κάποιον ανεξήγητο λόγο. Ελπίζω να μην συνέβη και σήμερα το ίδιο, λογικά για να το βλέπετε δεν έχει συμβεί. Τέλος πάντων, τζάμπα μιλάω τόση ώρα. Για να μην βγει τεράστιο το βίντεο, πάμε κατευθείαν στο tutorial. Έχουμε κάνει και το άβολο κοντινό και πάμε να ξεκινήσουμε γρήγορα. Θα χρησιμοποιήσω από L'Oréal Paris το Revitalift Magic Blur, το οποίο δεν είναι primer, αλλά αυτό που κάνει είναι να γεμίζει πάρα πολύ καλά τους πόρους, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για να καθίσει το foundation καλύτερα. Οπότε θα κάνω κινήσεις ταμποναριστές και όχι κυκλικές, ούτως ώστε να εισχωρήσει το προϊόν μέσα στους πόρους και να τους μειώσει αισθητά. Για το υπόλοιπο πρόσωπο θα περάσω από την Catrice Cosmetics το Prime and Fine, το οποίο ισχυρίζεται ότι μειώνει τους πόρους και κάνει πιο μάτινη επιδερμίδα. Δεν έχω δει ιδιαίτερη εξαφάνιση των πόρων, αλλά ότι κάνει μάτ σχετικά την επιδερμίδα την κάνει, οπότε γι' αυτό θα το προτιμώ σήμερα. Έχει πάρα πολύ ζεστή έξω, οπότε θα με βολέψει να διατηρηθεί το μακιγιάζ μου πιο σταθερό. Για foundation σήμερα θα χρησιμοποιήσω πάλι δύο συνδυαστικά. Το πρώτο που θα βάλω είναι από Bourjois το Healthy Mix και θα το συνδυάσω με το Mineral από Ingrid, το οποίο έχει μια ενυδατική σύσταση πιο παχύρευστη από ότι το Healthy Mix και είναι πάρα πολύ ανοιχτόχρωμο, οπότε αυτά τα δύο μαζί θα κάνουν ένα πάρα πολύ ωραίο συνδυασμό. Θα τοποθετήσω πρώτα το Healthy Mix και στη συνέχεια από πάνω θα το χτίσω με το Mineral. Έχω περάσει το Healthy Mix και πάω τώρα στο Mineral, το οποίο θα το χρησιμοποιήσω κυρίως σε σημεία που θέλω να δώσω πιο έντονη φωτεινότητα. Από ό,τι βλέπετε είναι πάρα πολύ ανοιχτόχρωμο, οπότε πάω σε αυτά τα σημεία που με βλέπετε. Είναι αρκετά παχύρευστο και είναι πάρα πολύ ωραίο προϊόν, δεν το περίμενα η αλήθεια είναι να μου αρέσει τόσο πολύ. Γενικά η Ingrid έχει ωραία προϊόντα, εμένα προσωπικά δεν με έχει βολέψει καθόλου βέβαια το primer της, αλλά είναι καθαρά θέμα προτιμήσεων. Για concealer θα χρησιμοποιήσω από Catrice το Camouflage Liquid Concealer. Σας έχω πει πάρα πολλές φορές ότι έχει γίνει από τα αγαπημένα μου. Να πω πάλι ευχαριστώ στις συνδρομητές μου που το πρότειναν. Θα πω πάλι ευχαριστώ. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Είναι πάρα πολύ ενυδατικό και καλλυπτικό. Δεν μπαίνει στις λεπτές γραμμές. Για ένα προϊόν που κάνει 3-3,5 ευρώ πόσο κάνει, δεν έχει τόσο πολλές απαιτήσεις και όμως ανταπεξέρχεται πάρα πολύ καλά. Για να σετάρω την περιοχή μου, κυρίως στο σημείο που είναι τα μάτια μου, θα χρησιμοποιήσω τη Selfie από W7. Θέλω να σας πω για τη συγκεκριμένη ότι μου είπε μια κοπέλα, γεια σου Γεωργία, ότι κάνει τρομερό flashback και δεν αμφιβάλλω σε αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ περίεργο το χρώμα της και είναι πάρα πολύ πιθανό όντως να δημιουργήσει flashback. Οπότε προσέξτε πάρα πολύ καλά πριν προβείτε στην αγορά του συγκεκριμένου. Εγώ που είμαι πάρα πολύ ανοιχτόχρωμη, η αλήθεια είναι ότι δεν μου κάνει τέτοιο αποτέλεσμα. Αλλά σε πιο σκουρόχρωμες επιδερμίδες ή τώρα ηλιοκαμμένες κτλ., υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να σας δημιουργήσει πρόβλημα στις φωτογραφίες σας και στον τρόπο που φαίνεστε από το flash, τη selfie κτλ. Οπότε ναι, μεν είναι ένα πάρα πολύ οικονομικό προϊόν, αλλά δοκιμάστε το στο τέστερ και βγάλετε μια φωτογραφία πριν προβείτε στην αγορά του, γιατί δεν έχει σημασία πόσο φθηνό ή ακριβό είναι ένα προϊόν, το θέμα είναι να μας κάνει τη δουλειά σωστά. Πάμε να φτιάξουμε λίγο τα φρύδια μας. Θα χρησιμοποιήσω το Ultimate Brow Kit από Wet n Wild. Είναι το συγκεκριμένο. Τελευταία αυτό χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Δείτε διαφορά πώς φαίνεται το μάτι μου πιο ανοιχτό από αυτή τη μεριά που είναι το φυσικό μου φρύδι. Κάθε φορά με συγκλονίζει. Θα χρησιμοποιήσω για τα μάτια σκιές από την παλέτα Technique την Eyeshadow Treasury, η οποία έχει κυρίως
υγιεινές αποχρώσεις από ό,τι βλέπετε. Και θα πάω σαν transition color να χρησιμοποιήσω το συγκεκριμένο, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ beige ροζ χρώμα. Και θα πάρω ένα πινελάκι το οποίο είναι βρώμικο από χθες, από Wet n Wild, για να το περάσω σε όλο μου το κινητό βλέφαρο. Τώρα θα περάσω σε μια πιο σκουρόχρωμη απόχρωση. Είναι αυτή εδώ, η οποία είναι μια καφέ απόχρωση, η οποία όμως έχει μέσα κόκκινους υποτόνους. Την έχω ξαναχρησιμοποιήσει στο κανάλι μου. Θα σταθώ κυρίως στην εξωτερική γωνία του ματιού. Ελαφρώς θα ταμπονάρω, θα το τραβήξω προς τα πάνω και προς τα μέσα. Οπότε κάνω έξω και μέσα, έξω και μέσα. Από ό,τι βλέπετε το τραβάω αρκετά ψηλά, ο λόγος που το κάνω είναι γιατί το μακιγιάζ το συγκεκριμένο είναι πάρα πολύ έντονο πρώτον και δεύτερον θα βάλουμε ψεύτικες βλεφαρίδες, οπότε θα δείξει πάρα πολύ ωραίο και δεν θα χαθεί η σκιά. Άμα δεν βάλετε ψεύτικες βλεφαρίδες, μπορείτε να το κρατήσετε σε πιο χαμηλά επίπεδα, θα κάνετε ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Λοιπόν, έχω ολοκληρώσει και τα δύο τα μάτια και θα περάσω σε ένα πινέλο ακριβίας. Θα πάω σε αυτήν εδώ πέρα την απόχρωση, η οποία είναι μια πιο καφέ κάμελ απόχρωση. Θα βουτήξω το πινελάκι και θα το περάσω στο υπόλοιπο βλέφαρο προς τα κάτω, δηλαδή να γεμίσω τα κενά. Έχω ολοκληρώσει αυτά που θέλω να βάλω στο πάνω μέρος του ματιού, προς το παρόν τουλάχιστον. Περνάω από Wet n Wild το H2O Proof Eyeliner και θα κάνω μία γραμμή στο βλέφαρο. Εχθές μου βγήκε αρκετά παχιά, θα προσπαθήσω σήμερα να την κάνω πιο λεπτή. Δεν τα έκανα και πάρα πολύ ίδια μεταξύ τους, αλλά έχει πάρα πολύ ζέστη, οπότε στο περίπου είναι κάπως έτσι αυτό που έχω στο μυαλό μου. Αφού έχουμε λοιπόν κάνει και το eyeliner, πάμε να περάσουμε στις ψεύτικες βλεφαρίδες. Θα χρησιμοποιήσω, τις βρήκα βασικά από ένα μαγαζί που έχει προϊόντα πάρα πολύ οικονομικά, τύπου 1 ευρώ κτλ. Είναι κινέζικα, δεν μπορώ να σας τα διαβάσω. Είναι η Α7 για όσους ενδιαφέρονται. Δεν επενδύω λεφτά στις βλεφαρίδες και τις φοράω πάρα πολύ σπάνια και δεν κάθομαι, ας πούμε, να πάρω κάποιο καλό ζευγάρι. Άντε για καμιά εμφάνιση που και που. Οι συγκεκριμένες παρόλα αυτά είναι πάρα πολύ οικονομικές, έχουν πάρα πολύ καλή απόδοση πάνω στο μάτι. Και το πιο σημαντικό από όλα, δεν βαραίνουν καθόλου το βλέφαρο. Πράγμα το οποίο είναι αξιοσημείωτο άμα λάβετε υπόψη στη τιμή. Βάζω πάνω στο μάτι και πάω. Πάω τώρα λοιπόν με τη μάσκαρα. Θα χρησιμοποιήσω από Reverse την Fabulous Luxury μάσκαρα και θα ενώσω τις φυσικές μου βλεφαρίδες με τις ψεύτικες. Οι βλεφαρίδες φυσικά δεν είναι φυσικές, οπότε δεν επηρεάζονται από τη μάσκαρα, οπότε δεν μας ενδιαφέρει, δεν χαλάνε. Οπότε έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Πάμε τώρα να κάνουμε λίγο έντονο το κόκαλο του φρυδιού και θα χρησιμοποιήσω από την Essence τα The Metal στο νούμερο 7. Και πάμε τώρα να ασχοληθούμε λίγο με το κάτω σημείο του ματιού. Θα πάρω ένα πινελάκι το οποίο είναι για σβήσιμο κάτω από τα μάτια. Θα ξεκινήσω με αυτό το χρωματάκι το οποίο βάλαμε στη μέση του βλεφάρου. Θα το τραβήξω αρκετά κάτω. Θέλουμε να κάνουμε ένα πολύ έντονο smoky τραβηγμένο look, οπότε το τραβάω κάτω άφοβα. Συνεχίζω με αυτό εδώ πέρα το κοκκινοπό, το οποίο χρησιμοποίησα στην εξωτερική γωνία για να τα δέσω. Για να ολοκληρωθεί το μακιγιάζ θα πάω σε ένα μολύβι από την W7 το King Cole και θα πάω στην γραμμή του νερού και θα γεμίσω για να σκουρίνει λίγο. Και πάω πάλι με το πινέλο σβησίματος, το οποίο δεν το βρίσκω, το βρήκα, και ελαφρώς θα σβήσω και αυτό για να μην υπάρχουν σκληρές γραμμές.
τέλος, για να μπορέσω να φωτίσω ελαφρώς την περιοχή, θα πάω πάλι στην από Essence το The Metals και θα το χρησιμοποιήσω στην εσωτερική κόχη του ματιού μου, δίνοντάς του πάρα πολύ ένταση σε αυτό το σημείο και τραβώντας το ελαφρώς προς τα μέσα. Θα χρησιμοποιήσω για contouring την παλέτα από City Color, την Contour Palette 2. Έχει πάρα πολύ ωραίες αποχρώσεις, η οποία είναι λίγο, το καφέ αυτό είναι λίγο πιο ψυχρό, οπότε θα με βοηθήσει στο σημερινό μακιγιάζ μου. Παίρνω ένα πινελάκι που με βλέπετε πάρα πολύ συχνά να το χρησιμοποιώ και πάω να κάνω τα κοψίματά μου. Okay, και αφού τελείωσα και με αυτό, θα πάω να βάλω λίγο ρουζάκι. Τώρα για ρουζ ήθελα πάρα πολύ να βρω κάτι να είναι έτσι, να ψιλομοβίζει. Θα πάω σε σκιές, θα πάω από την H&M της Eyeshadows. Θα χρησιμοποιήσω το μεσαίο χρώμα, ίσα ίσα να μπορέσω εδώ σε αυτό το σημείο να δώσω έτσι μία παραπάνω ένταση, αλλά χωρίς να κάνω υπερβολές, γιατί δεν θέλω να βγει πάρα πολύ έντονο και στο μάγουλο. Και τώρα το τελευταίο στάδιο είναι το κραγιόν. Θα χρησιμοποιήσω από Golden Rose από τη σειρά Ultra Rich Color το νούμερο 50. Είναι ένα πάρα πολύ έντονο μπορντοκόκκινο. Και τέλος ένα update, έχω διορθώσει λίγο το eyeliner πάνω από τα μάτια μου, διότι είδα ότι είχα κάποια κενά, οπότε το διόρθωσα, έκανα δηλαδή πιο ολοκληρωμένη τη γραμμή, οπότε ναι, τελείωσα επιτέλους. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές το βιντεάκι σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Θα ήθελα πάρα πολύ άμα τολμήσετε να κάνετε ένα τέτοιο μακιγιάζ, να μου στείλετε φωτογραφίες γιατί με την αναπαράσταση αυτού του μακιγιάζ. Αυτά λοιπόν από μένα, μέχρι την επόμενη φορά να περνάτε τέλεια, φιλάκια πολλά μου.